Έχουμε περάσει στην κατηγορία 11 και στον αριστερό διάδρομο έχουμε τον Σιμινή με ένα πολύ δυνατό Fiat Uno. Στο δεξί διάδρομο Ψωμόπουλος με πολλή βοήθεια από τον Φράχτη. Να ετοιμάζονται οι οχτάδες για τον Dragster για τα ζευγάρια. Κατηγορίες Street 2, Β Ταφένα και 9,6. Επαναλαμβάνω, να έρχονται για τις οχτάδες. Κατηγορία Street 2, Β Ταφένα και 9,6. Πολύ καλές αλλαγές από το δεξί διάδρομο τον Ψωμόπουλο. Κάτι του κόλλησε ο Φράχτης μάλλον. Σιμινής 11, 168 με 2,25. Για το δεξί διάδρομο 11, 0, 10.